ευχαριστούμε που είστε απόψε εδώ σε ένα ακόμα διαδικτυακό σεμινάριο του insurancewebinars.gr. Πριν ξεκινήσουμε, θα ήθελα να μας γράψετε κάτω αριστερά στο τετραγωνάκι του chat αν με ακούτε. Με βλέπετε σίγουρα. Τον ήχο θα ήθελα να ξέρω αν ακούγομαι καλά. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Μπάμπη, δεν ξέρω αν θα σε ακούσουμε και εσένα λίγο. Ναι, καλησπέρα και από μένα. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω που είστε σήμερα μαζί μας. Βλέπω εδώ μια μεγάλη παρέα που αυξάνεται. Θα ήθελα και εγώ έτσι να μου τεστάρετε αν ακουγόμαι καλά, πολύ δυνατά. Οκ, το βασικό είναι αυτό. Εντάξει, στην εικόνα είναι αλήθεια, είναι λίγο σκοτεινά εδώ πέρα, αλλά φαντάζομαι ότι ο ήχος πρέπει να είναι πιο σημαντικός από την εικόνα. Ωραία, είμαστε εντάξει με τον ήχο μας. Λοιπόν, χαίρομαι πολύ γιατί απόψε φιλοξενούμε πολύ κόσμο. Είμαστε σχεδόν 70 συμμετέχοντες, 72 συμμετέχοντες στο απόψινό webinar. Κάτι πολύ ευχάριστο, ειδικά για ένα webinar που έχει ως αντικείμενο έναν κλάδο που τόσο έντονα συζητιέται αυτό το διάστημα. Για όσους δεν με γνωρίζουν, είμαι ο Άρης Βασιλιάδης και στο απόψινό μας διαδικτυακό σεμινάριο φιλοξενούμε τον κύριο Ματονάκη τον Χαράλαβο, οικονομολόγο και ασφαλιστικό σύμβουλο, ο οποίος εξειδικεύεται στους κλάδους ζωής και υγείας και σήμερα θα μας κάνει μια εισαγωγή στην ιδιωτική ασφάλιση υγείας, ξεκινώντας από την υπάρχουσα κατάσταση του δημόσιου ασφαλιστικού συστήματος και φτάνοντας στην ιδιωτική ασφάλιση. Το webinar, για όσους δεν έχετε ξαναπαρακολουθήσει σεμινάριό μας, είναι περίπου διάρκειας 2 ώρων και αναλόγως των ερωτήσεων μπορεί να διαρκήσει ίσως και λίγο παραπάνω. Λόγω του ότι σήμερα λοιπόν είμαστε αρκετοί συμμετέχοντας, είναι απολύτως φυσιολογικό να μην μπορέσουν να απαντηθούν όλα τα ερωτήματα. Για αυτόν τον λόγο και μετά το πέρας του σεμιναρίου μας, μπορείτε να επικοινωνήσετε απευθείας με τον Χαράλαβο στα mail επικοινωνίας, θα μας τα πει αργότερα, είτε μέσα από τις ιστοσελίδες του. Όλα τα ερωτήματά σας θα απαντηθούν. Στις 7 η ώρα θα κάνουμε ένα δεκάλεπτο διάλειμμα και 7 και 10 θα συνεχίσουμε. Να ενημερώσω μάλλον ότι στο διάλειμμα θα ανοίξει ένα παράθυρο στην οθόνη σας, όπου μπορείτε να κατεβάσετε τις σημειώσεις του απόψινού webinar. Και ακόμα και όσοι δεν μπορέσετε για οποιοδήποτε λόγο να τις κατεβάσετε, θα με ενημερώσετε και θα σας στείλουμε στα email σας. Καλησπέρα σε όλους, καλησπέρα σε όλους. Άμα αρχίσω να λέω ονόματα, είμαστε τόσοι πολλοί που θα τελειώσει η πρώτη ώρα μας. Καλησπέρα και πάλι σε όλους. Μπάτε, έχεις τον λόγο. Ο Άρης τα είπε όλα, Βασιλιάδης. Η αλήθεια είναι ότι ήθελα την εισαγωγή να την κάνω εγώ, αλλά δεν έχει σημασία. Αυτό που με νοιάζει είναι ότι μαζευτήκαμε πολλά άτομα, που σημαίνει ότι υπάρχει ένα ενδιαφέρον και αυτό ήθελα σήμερα να αναδείξω κατά κάποιο τρόπο, να μιλήσουμε για ένα κλάδο ο οποίος απασχολεί με πολλούς τρόπους, η αλήθεια είναι, και με καλό και με κακό τρόπο δυστυχώς πολλές φορές το καταναλωτικό κοινό, και αναμένεται να απασχολήσει πάρα πολύ περισσότερο τα επόμενα χρόνια. Για όσους δεν με γνωρίζετε, είμαι ο Μπάμπης ο Ματονάκης. Να συστηθώ, είμαι ασφαλιστικός σύμβουλος, δουλεύω στην Εθνική Ασφαλιστική από το 2008 και προς αποφυγή κάθε παρεξήγησης, σήμερα δεν μαζευτήκαμε εδώ ούτε για να πούμε τι καλές που είναι οι ασφάλειες, ούτε για την εθνική, ούτε να παρουσιάσουμε τους εαυτούς μας και τα λοιπά. Ο σκοπός μου είναι να κάνουμε μια παρουσίαση με κάποια πράγματα τα οποία έχω παρατηρήσει από την εμπειρία μου και συμβαίνουν και υπάρχουν στην αγορά μας, κυρίως από τη μεριά του ασφαλιστικού συμβούλου και προς τον πελάτη. Δεν θα μιλήσουμε για εταιρείες. Εμάς μας νοιάζει να κάνουμε απλά πράγματα, με απλά λόγια να αποσαφηνίσουμε λεπτομέρειες και όρους που η αλήθεια είναι ότι δεν είναι πάντα πάρα πολύ κατανοητά. Λοιπόν, η παρουσίασή μας, όπως είπε και ο Άρης, έχει 4 βασικές ενότητες. Στην αρχή θα μιλήσουμε γενικά για το δημόσιο ασφαλιστικό σύστημα με κάποια αριθμητικά αλλά και ποιοτικά δεδομένα που έχω μαζέψει. Θα περάσουμε μετά σε γενικές πληροφορίες για την αγορά της ιδιωτικής ασφάλισης υγείας στην Ελλάδα. Θα κάνουμε ένα διάλειμμα περίπου 10 λεπτά και μετά θα μπούμε σε πιο εξειδικευμένα πράγματα. Θα μπούμε στην ουσία
του κλάδου αυτού, που είναι ουσιαστικά τα ατομικά συμβόλαια υγείας, τα προσωπικά συμβόλαια. Θα αναλύσουμε όρους, παραμέτρους, διαδικασίες, θα πούμε για τις εξαιρέσεις, θα πούμε για την διαδικασία ανάληψης και στη συνέχεια θα προσπαθήσουμε να συντάξουμε μια μεθοδολογία με 10 αντικειμενικά χαρακτηριστικά που συναντάμε σε ένα συμβόλαιο, έτσι ώστε όχι μόνο εμείς σαν ασφαλιστικοί σύμβουλοι που έχουμε μια εξοικείωση με κάποια πράγματα, αλλά και τυχόν εδώ επισκέπτες οι οποίοι δεν είναι του χώρου, να μπορούν να πάρουν ένα ασφαλιστήριο και να το αξιολογήσουν και να καταλάβουν 10 πράγματα βασικά, έτσι ώστε να ξέρουν είναι καλό, είναι αυτό το οποίο τους καλύπτει. Η αλήθεια είναι ότι όλο αυτό το αντικείμενο δεν μπορεί να αναλυθεί ούτε σε μία ώρα, ούτε σε 2 ώρες, ούτε τίποτα. Σίγουρα θα μπορούσαμε να κάνουμε εδώ 3-4 διαφορετικά σεμινάρια. Όπως είπαμε όμως είναι εισαγωγικό. Θα πούμε αρκετά πράγματα σε ένα καλό επίπεδο και από εκεί και πέρα μακάρι να υπάρχει ενδιαφέρον να αναλύσουμε και συγκεκριμένα πράγματα στο μέλλον. Θα ήθελα εδώ από τα 80 άτομα που είμαστε λίγο να διαχωρίσουμε του κάθενος τη σκοπιά από την οποία ήρθε σήμερα να παρακολουθήσει αυτή τη συζήτηση. Ο Άρης θα μας δείξει ένα αριθματολόγιο, το οποίο έτσι για να πάρουμε μια εικόνα της παρέας μας, θέλω να μου το απαντήσετε και να πατήσετε κάτω που λέει Finish Survey, για να δούμε εδώ από τα 80 άτομα με ποια ιδιότητα είμαστε σήμερα εδώ. Ένα είναι ασφαλιστικός σύμβουλος που να έχει εξοικείωση την ασφάλεια υγείας. Ένα άλλο είναι ένα ασφαλιστικός σύμβουλος με μικρό ή καθόλου σχετικό χαρτοφυλάκιο. Κάποιος ιδιώτης ο οποίος έχει ή δεν έχει πρόγραμμα υγείας ή τέλος πάντων θέλει να ενημερωθεί. Κάποιο τραπεζικό στέλεχος, αν είναι κάποιος από εδώ από τράπεζα, είτε διοικητικό στέλεχος εταιρείας και πρακτορείου, όχι ασφαλιστικό, διοικητικό. Παρακαλώ πολύ να πατήσετε στην απάντηση που σας αντιστοιχεί και να ξεκινήσουμε, να δούμε και πώς θα κινηθούμε στην παρουσίαση. Από την ασφάλιση γενικώς και δεν έχουν μόνο ανάγκη την ιδιωτική, η οποία είναι συμπληρωματική, αλλά και την δημόσια. Κλείνουμε την ενότητα, συνοψίζοντας ότι το δημόσιο σύστημα υγείας έχει ελλείμματα, δεν υπάρχουν τα χρήματα για να συντηρηθεί, η πολιτική των κυβερνήσεων είναι να μειώσει όσο γίνεται το κόστος και τις παροχές και υπάρχουν πάρα πολλά άτομα που δεν έχουν καν τη στοιχειώδη νοσοκομιακή περίθαλψη. Εδώ η ιδιωτική ασφάλιση μπορεί να συμβάλλει, ο καθένας μπορεί να βγάλει τα συμπεράσματα. Συνοψίζοντας και κλείνοντας αυτήν την ενότητα και πριν πάμε στο διάλειμμα, θα ήθελα να θυμηθούμε ότι στα οι ασφαλίσεις υγείας αποτελούν ένα από τα μεγαλύτερα κομμάτια του κλάδου των ασφαλιών ζωής. Οι καταναλωτές πλέον έχουν αρχίσει και το ψάχνουν από μόνοι τους να ασφαλιστούν. Έχουν αλλάξει τα κριτήριά τους και κυρίως στρέφονται σε καλούς συνδυασμούς κόστους και παροχών. Επίσης, οι ασφαλιστικές εταιρείες έχουν αλλάξει τα δεδομένα και φτιάχνουν συμβόλαια με διαφορετική λογική για να ανταποκριθούν στις ανάγκες των πελατών. Και σίγουρα τα ετήσια ανανεούμενα συμβόλαια θα είναι το άμεσο μέλλον του κλάδου. Υπάρχουν και υποκειμενικά κριτήρια τα οποία δεν μπορούμε να επηρεάσουμε, αλλά και αντικειμενικά τα οποία θα δούμε παρακάτω. Συνοψίζοντας την τρίτη ενότητα για τα ατομικά συμβόλαια υγείας, θέλω να θυμηθούμε ότι το συμβόλαιο καθορίζει και μόνο αυτό καθορίζει δικαιώματα και υποχρεώσεις του ασφαλισμένου και της εταιρείας. Μια λανθασμένη δόμησή του από την αρχή μπορεί να δημιουργήσει προβλήματα, όπως είδαμε. Δεν ασφαλίζονται όλοι, δεν καλύπτονται τα πάντα. Αν δεν γίνει ειλικρινής αναφορά των προβλημάτων υγείας, ζημιώνεται κυρίως στους ασφαλισμένους. Και μια αποζημίωση, αν είναι όλα τέλεια και πλήρει τα χαρτιά και δεν δοθεί σε 10-15 μέρες, κάτι έχει γίνει λάθος. Από έναν από όλους. Λένε λοιπόν κάποιες εταιρείες ότι εγώ για το ξενοδοχειακό κομμάτι, για το δωμάτιο δηλαδή, καλύπτω μέχρι 300 ευρώ την ημέρα. Μπορεί να πούνε ότι καλύπτω μέχρι 5 μέρες εντατική. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό και πρέπει να το βλέπουμε στα ασφαλιστήρια. Γενικά όμως, αν υπάρχει όριο κάλυψης και όριο αποζημίωσης για δωμάτιο και τροφή, όσο ψηλότερο τόσο το καλύτερο και δει στο εξωτερικό. Τιμές ΦΕΚ. Ελπίζω πως όχι, να μην είναι οι τιμές ΦΕΚ, γιατί οι τιμές ΦΕΚ παρά είναι χαμηλές. Αν λοιπόν υπάρχει όριο για δωμάτιο και τροφή,
ας είναι ψηλό. Πάμε στις αναπροσαρμογές. Ένα πάρα πολύ σημαντικό πρόβλημα που παρατηρούν οι άνθρωποι είναι οι συνεχείς αυξήσεις στις αναπροσαρμογές των ασφαλιστηρίων τους από έτος σε έτος. Οι εταιρείες αιτιολογούν την αύξηση αυτή με κυρίως 3 παράγοντες. Τον ιατρικό πληθωρισμό, την ηλικία του ασφαλισμένου, καθώς όσο μεγαλώνει αυξάνεται θεωρητικά και η πιθανότητά του να αρρωστήσει, και το λόγο αποζημιώσεων προς τα ασφάλιστρα. Το loss ratio. Αν λοιπόν ένα χρόνο η εταιρεία για ένα συγκεκριμένο πρόγραμμα πληρώσει πάρα πολλές αποζημιώσεις, τότε τα ασφάλιστρα το πιθανότερο του επόμενο χρόνο είναι να αυξηθούν. Γιατί η εταιρεία, να ξέρετε ότι δεν γεννάει λεφτά, τα λεφτά είναι των ασφαλισμένων. Εδώ υπάρχει μια... Τι να πω τώρα, εγώ θα το δω υποκειμενικά. Στο καλό, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ έτσι πως το βλέπω, ένα γενναιόδωρο πρόγραμμα το οποίο βλέπουμε και καλύπτει αυτό, καλύπτει το ένα, καλύπτει, συνήθως το πιθανότερο είναι να έχει και μεγάλες αναπροσαρμογές αργότερα. Η προέγκριση στα εσόβια, είναι πρόβλημα υγείας. Πρέπει λοιπόν το σημαντικό είναι να ξέρουμε και να το λέμε στον ασφαλισμένο, ενδεχομένως αν θέλει και καλά ένα πρόγραμμα που τα λέει έτσι για τα παιδιά, να κάνει για τα παιδιά του ένα ατομικό. Λοιπόν. Τελειώσαμε τις 10, τα 10 βασικά χαρακτηριστικά που θα ήθελα εγώ να λέμε σε κάθε πελάτη. Και τώρα, βάσει αυτών των χαρακτηριστικών θα πιάσουμε 4 συμβόλαια να δούμε που κυκλοφορούν στην αγορά. Δεν έχει κανένα νόημα να πούμε ποιας εταιρείας είναι το καθένα. Θέλω όμως να δούμε ασφαλιστήρια τα οποία βάσει όρων έχω κατηγοριοποιήσει εδώ ανάλογα με αυτό που είπαμε, και στο τέλος θα κληθούμε να κάνουμε ένα γκάλωπ ποια είναι κατά τη γνώμη μας το καλύτερο, ποιο είναι κατά τη γνώμη μας το καλύτερο, και θα κλείσουμε με την παρουσίαση. Λοιπόν, έχουμε 4 νοσοκομιακά, είναι σε 2 καρτέλες. Το πρώτο πρόγραμμα είναι με 800.000 ευρώ κατά νοσηλεία κάλυψη και κατά έτος. Η διάρκεια του είναι ετήσια. Η απαλλαγή του είναι 2.000 ευρώ, ενώ είναι 0% απαλλαγή, 0 ευρώ απαλλαγή σε δημόσια νοσοκομεία. Καλύπτει θέση νοσηλείας Β. Όριο για δωμάτιο και τροφή έχει στην Ελλάδα απεριόριστο και στο εξωτερικό 250 ευρώ. Σε συμβεβλημένα νοσοκομεία καλύπτει το 100%. Πέραν της απαλλαγής, σε μη συμβεβλημένα καλύπτει το 100%, προσαρμογές έχει. Η εγγύηση ανανέωσης τη δίνει μόνο εφόσον ο ασφαλισμένος το έχει από τα 60 του μέχρι τα 65 του, για 5 συνεχόμενα χρόνια. Εντάξει, προφανώς όποιοι είναι μέσα στην αγορά θα καταλάβουν, δεν έχει σημασία αυτό, δεν αλίμονο. Και δεν αποζημιώνεται ένας ασφαλισμένος αν του συμβεί κάτι μετά την 60η ημέρα διαμονής του εκτός Ευρώπης. Αν κάποιος μέσα στην Αμερική πάνω από 2 μήνες, θα ξέρετε ότι δεν καλύπτεται. Λοιπόν, εγώ αυτά είχα να πω. Εδώ τελειώνει η παρουσίασή μου. Άρη, θες να βγάλεις το ερωτηματολόγιο το τελευταίο? Να δούμε έτσι. Τα πάμε λίγο γρήγορα, λυπάμαι, αλλά λόγω χρόνου ξεφύγαμε. Εδώ θέλω ενδεικτικά από αυτά που είπαμε να μου πείτε εσείς ποιο θα παίρνετε για τον εαυτό σας. Όχι για να το προτείνετε στον πελάτη. Να βγάλουμε και από εδώ ένα στατιστικό και να κλείσουμε. Τώρα, αν θέλει κάποιος να μείνει, να κάνουμε μερικές ερωτήσεις, εγώ εδώ θα είμαι, δεν φεύγω. Γιατί δηλαδή δεν μπορούμε να μείνουμε και με τον Άρη. Τι λες, Άρη? Ναι, βεβαίως. Να μοιράσουμε λίγο τα αποτελέσματα. Έχουμε και το ερωτηματολόγιο της αξιολόγησης, έτσι Άρη? Μην το ξεχάσουμε αυτό. Ναι, γι' αυτό καλό θα είναι, επειδή σε 5 λεπτάκια θα κλείσουμε, αν μπορούμε να περιμένουμε να μην φύγουμε 5 λεπτάκια. Και θα κλείσουμε. Αν μπορείτε 5 λεπτάκια θα μας κάνετε μεγάλη χάρη να μας πείτε τη γνώμη σας σε κάποια πράγματα.
Έστω οι 80 που μείνατε. Τις απαντήσεις, αγαπητέ Χαράλαμπε, να τις δούμε μετά Ωραία, το τέλος του σεμιναρίου. Θα τις δούμε μετά το τέλος. Αν θέλετε λίγο να μείνετε. Να μοιράσουμε λίγο τα αποτελέσματα για να κάνεις ένα σχολιασμό. Οι διαφάνειες τις έχετε είναι αυτές που έδωσε ο Άρης για να τις κατεβάσετε. Να μείνουμε λίγο στην αξιολόγηση, αν μπορείτε 2 λεπτά. Θα μας βγάλει ο Άρης ένα ερωτηματολόγιο και μετά θα κλείσουμε. Θα ήταν πολύ χρήσιμο να μας πείτε τη γνώμη σας. Να κλείσουμε το ερωτηματολόγιο, θέλεις να κάνεις κάποιο σχολιασμό σχετικά με το πρόγραμμα? Ναι, όχι, προς το παρόν όχι, γιατί βλέπω και θέλουν να φύγουνε. Ωραία. Πολύ ωραία. Λοιπόν. Το mail μου είναι στην παρουσίαση στις τελευταίες σελίδες που δεν τις είδαμε. Τώρα θα το γυρίσουμε αμέσως. Εδώ, σωστά. Σωστά, είναι κάποιες πηγές. Έτσι κι αλλιώς έχουν κατεβάσει όλες τις άνοιες και τα έχουν εκεί τα... Να σας ευχαριστήσουμε θερμά για την απόψινή παρουσία. Ήμασταν όντως πάρα πολλοί. Απόψε στην ψηφιακή μας αίθουσα ήμασταν 98 επαγγελματίες της ασφαλιστικής αγοράς. Νούμερο εξαιρετικά μεγάλο και νομίζω, αγαπητέ Χαράλαμπε, αυτό δείχνει ότι οι άνθρωποι της ασφαλιστικής αγοράς, οι συνάδελφοί μας, έχουν ανάγκη και επιζητούν την εκπαίδευση πάνω στη δουλειά τους. Σαφέστατα, είναι ένα θέμα το οποίο θα μας απασχολήσει στο μέλλον και πρέπει τουλάχιστον κάποια βασικά πράγματα να τα ξέρουμε. Πρέπει να ψαχνόμαστε, δεν είναι απλό πράγμα το να προτείνεις ένα ασφαλιστήριο υγείας. Δεν είναι το ίδιο με αυτό που έχουμε συνηθίσει με τα ασφαλιστήρια των αυτοκίνητων. Ακριβώς. Αυτός είναι και ο σκοπός ύπαρξης του insurancewebinars.gr. Η μετάδοση δηλαδή της εμπειρίας και της γνώσης από ανθρώπους της ασφαλιστικής αγοράς και όλα αυτά με χαμηλό κόστος για να είναι σεμινάρια προσβάσιμα από όλους μας, χωρίς τα χρήματα να αποτελούν εμπόδιο για να εκπαιδευτούμε, για να μάθουμε πράγματα. Από το insurancewebinars.gr μπορείτε να ενημερώνεστε για το πρόγραμμα των επόμενων σεμιναρίων μας, όπως επίσης και από τη σελίδα μας στο Facebook. Μπορείτε να πληκτρολογήσετε insurancewebinars.gr, θα μας βρείτε και μπορείτε να κάνετε like για να βλέπετε όλα τα σεμινάρια μας. Όσοι δεν έχουν παραλάβει τις σημειώσεις, θα παρακαλούσα να μου στείλουν ένα email στο info@insurancewebinars.gr και να τις στείλω και στο δικό μου. Το αργότερο μέχρι αύριο το πρωί ή και στο δικό σου, Χαραλάμπε. Τα email σου είναι εδώ. Πολύ ωραία, είτε στο δικό μου είτε στο δικό σου, στο matonakis@myadvisor.gr. Να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ για τις πληροφορίες και το υλικό που μοιράστηκες απόψε μαζί μας. Χαρά μου μεγάλη. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε όλους σας. Μόλις κλείσει το webinar μπορείτε να συμπληρώσετε το σύντομο ιστολόγιο. Να είστε καλά. Καλό σας βράδυ. Καλό σας βράδυ, το ερωτηματολόγιο και ό,τι θέλετε και εγώ στη διάθεσή σας και ο Άρης ο Βασιλιάδης εξίσου. Γεια σας και χαρά σας.